Ο Έκτορας Μποτρίνη βρίσκεται στον Κορυδαλό. Ένας Ιταλός, πρώην αστυνομικός, που διατηρεί χρόνια εστιατόριο στην Ελλάδα, ζήτησε τη βοήθειά του. Πιστεύει ότι ο Έκτορας μπορεί να τον καταλάβει καλύτερα από οποιοδήποτε άλλον και λόγω καταγωγής. Βρίσκομαι στον Κορυδαλό και συγκεκριμένα στην πλατεία Μέμου. Το εστιατόριο που με κάλεσε βρίσκεται ακριβώς απέναντι. Ο ιδιοκτήτης, ένας Ιταλός πρώην καραμπινιέρε, δηλαδή αστυνομικός. Πάμε να δούμε μήπως και γίνω σήμερα εγώ ο δικός αστυνομικός. Αυτό το μαγαζί είναι το παιδί μου. Είμαι σαν τον μπαμπά που βλέπει το παιδάκι που μεγαλώνει και ξαφνικά το παιδί μένει στάσιμος και αρχίζει και πέφτει αντί να πάει απάνω. Δουλεύω σε αυτή τη κουζίνα 13 χρόνια. Εκτός που ο Γαϊντάνος είναι ιδιοκτήτης του μαγαζιού, είναι και ο άνθρωπός μου. Είμαστε πάρα πολλά χρόνια μαζί. Η δουλειά μου είναι στα τηγάνια, αλλά ξέρω όλα τα ποστά. Έχει πέσει η δουλειά και χρειαζόμαστε όλοι ένα μεροκάματο. Φώναξα τον Έκτορα, μπας και μου δώσει μια λύση να μπορέσω να ξαναδώ το μαγαζί έτσι να ανθίσει πάλι. Καλησπέρα, τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς? Καλά, ανοιχτά. Ανοιχτά είμαστε, αλλά έχετε κάνει κράτηση? Θα έπρεπε. Ναι. Ωραία, ένα τραπέζι μπορώ να έχω? Buonasera. Τι κάνουμε? Bene. Καλά. Bene, grazie. Τι? Δεν Τι το είπατε, ξέρεις. χρειάζεται κράτηση. Την άλλη φορά θα στέλνω φάξ. Σε παρακαλώ, φύγε από εδώ, φύγε. Σε παρακαλώ. Πιστεύω πως έκανα σωστά που ρώτησα αν έχει κάνει κράτηση, διότι έτσι δουλεύουμε εδώ στο μαγαζί, οπότε ήταν σωστή η κίνησή μου. Ήσουνα στην Ιταλία καραμπινιέρα, αστυνομικός. Αστυνομικός. Και έφυγες και ήρθες στην Ελλάδα. Γιατί? Η Ελλάδα πάντα τη βλέπαμε εμείς έξω σαν ένα λούνα πάρκ. Βραδιές ατελείωτες, διασκέδαση. Όταν ήρθες στην Ελλάδα, με τι ασχολήθηκες στην αρχή? Βεντεύω καφέ εσπρέσο. Και μετά αποφάσισες να ανοίξεις εστιατόριο. Έχει πάντα πέρασει μια καλή κουζίνα ιταλική. Ιταλική. Και Εσύ δεν έχεις σχέση με την κουζίνα, μόνο τρως. είμαι χομπίστα. Ό,τι συνταγές υπάρχουν είναι οι συνταγές της γιαγιάς μου. Ελληνίδα. Ελληνίδα η γιαγιά μου. Ποια είναι η χειρότερη κριτική που έχεις ακούσει για το φαΐ σου? Ότι δεν έχουμε ποιότητα καθόλου. Και η καλύτερη? Ότι είμαστε the best. Η αλήθεια ποια είναι? Είναι στη μέση. Στη μέση. Πόσα κουβέρα κάνεις τη βδομάδα κάποτε? Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή κάναμε 2.500 κουβέρ. Και τώρα πόσα κουβέρ κάνεις? Τώρα κάνουμε 20-30 την ημέρα. Είσαι παντρεμένος, έχεις παιδιά? Ζω με μια γυναίκα. Πού δουλεύει εδώ? Δουλεύει εδώ, είναι Πού? συνεργάτη μου. Και δεν ήταν μαγειρής, δεν έχει καμία σχέση. Έχει τεμπεραμέντο. Έχει... Ναι, από πού είναι? Είναι Πολωνίας. Αυτός που είναι συνέχεια από πίσω μας, ποιος είναι? Α, ο Προκόπης. Ο Ο Προκόπης. Προκόπης είναι συνεργάτη μου. Πόσα χρόνια? 12-13. Ασχολείται με τη σάλα γενικά. Λοιπόν, πάω να παραγγείλω. Πάω να κάτσω που θέλω. Έτσι. Μέχρι τώρα νόμιζα ότι ήμουν ανίκητος και ένιωσα πάρα πολύ άσχημα όμως να πω τα προβλήματά μου στον Έκτορα. Γεια σας. Τι είναι αυτό? Είναι κουμπί. Το είναι κουμπί, το βλέπω. Γιατί το κάνουμε? Το πατάει ο πελάτης για να μας φωνάξει. Για να σας φωνάξω. Και όταν έχει 300 άτομα εδώ, τι γίνεται? 300 φορές ακούς. Αυτό Είναι ένα πρόβλημα. είναι ένα πρόβλημα. Πόσα χρόνια δουλεύεις εδώ? Είμαι 3 εβδομάδες. Και μια και είσαι 3 εβδομάδες εδώ και είσαι καινούρια. Πες μας, ποιο είναι το αγαπημένο σου πιάτο? Έχω αγαπημένο πιάτο, αλλά δεν είναι από αυτό το μαγαζί. Και γιατί εδώ δεν σ' άρεσε το φαγητό? Δεν τρώω από εδώ. Νομίζω ότι η μόνη πατάτα που έκανα ήταν όταν του είπα ότι το αγαπημένο μου πιάτο δεν είναι από αυτό το μαγαζί, αλλά μου ξέφυγε. Καλά, ο κατάλογος έχει απίστευτα πράγματα. Πρέπει να έχει γύρω στις 30 πίτσες, 40 μακαρονάδες, οι οποίες γίνονται και με ριζότο. Δηλαδή, βλέπουμε ότι μία πάστα ματριτσιάνα αυτό μπορεί να γίνει και ριζότο. Αν θέλω να πάρω μία μακαρονάδα καρούζο, μπορεί να γίνει και ριζότο. Του μου γίνεται εδώ μέσα, δηλαδή, τα πιάτα. Ας παραγγείλουμε κάτι. Έχετε και ριζότα? Έχουμε. Και κάτι άλλο. Λέει ότι τα μακαρόνια συν 1 ευρώ χρέωση αν γίνονται στο φούρνο. Δηλαδή γίνονται όλα στο φούρνο. Ναι. Θες να ρωτήσεις αν γίνεται πες στο φούρνο, στην κουζίνα? Ναι, εννοείται. Ευχαριστώ. Το μυστικό του καλό πέστο είναι να μην ανεβάζει πολύ θερμοκρασία, τη διαχωρίζεται το τυρί με το βασιλικό και γίνεται λάδι. Για να δούμε. Γίνεται. Γίνεται. Μάλιστα. Αυτός ο μάγειρας δεν είναι μάγειρας. Όπως έλεγε και ένας φίλος μου Ιταλός, είναι πανεπιστήμονας. Άρα θα μου φέρεις Ένα πέστο φούρνου μια καρμπονάρα με τη ζυμαρικό. με σπαγέτι, μια κρέμα καραβίδας μακαρόνια Ναι. και θέλω να μου φέρεις και ένα ριζότο με τόνο. Θα πάρω Σίζαρ, λες? Τι να σου πω, εμένα δεν μ' αρέσει. Μα δεν τρώω από εδώ. Με φοβίζεις. Θα μου φέρεις μια σαλάτα Σίζαρ και ένα πιάτο που θες εσύ. Αφήστε το πάνω μου. Ευχαριστώ πολύ. Κορίτσια.
Κοριτσιά, θέλω ένα πέστο φούρνο Να με σου πω κάτι, λιγούνι. περίμενε. Πριν τους την παραγγελία. Πας στο τραπέζι και λες ότι δεν τρώστε από εδώ, δεν κάνετε αυτό, δεν κάνετε το άλλο. Πώς το βλέπεις εσύ? Αυτό δεν τρώω από εδώ. Δεν είμαι Πρέπει να υποχρεωμένη να το τρώω από το μαγαζί που δουλεύω. Όταν είδα την Παναγιώτα να πάρει την παραγγελία και να απαντήσει στον Έκτορα δεν τρώει από αυτό το μαγαζί έτσι, ένιωθα πάρα πολύ άσχημα. Και του λες αυτό δεν Παιδιά, πήρε. να μας δώσετε συγγνώμη την παραγγελία για τον κύριο Έκτορα. Μπορείτε, παρακαλώ. Ένα πέστο φούρνο με λιγκουίνι, Ναι. μία καρμπονάρα σπαγκέτι, μία κρέμα καραβιδών με λιγκουίνι, ένα τόνο ριζότο, μία σάλτσα Σίζαρ και μία Ιτάλια. Μήπως κάπα. σαλάτα Σίζαρ. Ναι. Μόνο μακαρόνια έχεις πουλήσει. Αυτά μου παράγγειλε. Μα εσύ πρέπει να πουλήσεις, δεν πρέπει ο άλλος να σου πει. Ο άνθρωπος ήρθε εδώ να φάει μόνο μακαρόνια. Πώς το βλέπεις εσύ? Αυτά μου είπε, αυτά έφερα στην κουζίνα. Εσύ είσαι σερβιτόρα, εσύ πρέπει να προτείνεις πράγματα. Όταν βλέπω μια κοπέλα που δεν ξέρει το μενού, δεν ξέρει τα πράγματα που πουλάμε, λέει και που δεν τα τρώει τα πράγματα, δεν μπορεί να κάνει το σέρβις. Εγώ προτείνω να ακυρώσεις μια μακαρονάδα. Μακαρονάδα και να κάνουμε μια Βάλεις την σκαλοπίνια. άκρη. Ναι, ναι. ναι. Τι ακυρώνουμε? Καρμπονάρα. Κοιτάζοντας λίγο τα σχόλια στο διαδίκτυο, έχουμε κάποιον που γράφει χάλια. Ό,τι χειρότερο έχω συναντήσει μέχρι σήμερα. Το ότι είναι τεράστιες οι μερίδες δεν σημαίνει τίποτα. Τα μακαρόνια ήταν λάσπη. Ένας άλλος τον εκθιάζει. Τεράστιες μερίδες, τεράστιες πίτσες, πληρώσαμε λίγο. Το 80% πάντως των πελατών έχουν παράπονο ότι οι μερίδες είναι τεράστιες και χαμηλής ποιότητας. Για να δούμε. Ω Χριστός και Παναγία. Ορίστε, Τι είναι αυτό σαλατούλα πράγμα? μας. Σίζαρ, Ναι, μου κάνεις μια χαρή. εννοείται. Μπορείς να μου φέρεις 5-6 πιάτα ακόμη σαν αυτά εδώ? Ναι. Ευχαριστώ, άδεια, Και το στερνό μου γεύμα να ήτανε, τόσο μεγάλο δεν θα μου το στέλνανε. Τώρα καταλαβαίνω τι συμβαίνει. Παίρνουν τη σαλάτα τη Δευτέρα και έχουν μέχρι την Παρασκευή στο ψυγείο. Ευχαριστώ. Ορίστε. Θα φτάσει, λες. Να είσαι καλά. Αυτή νομίζω είναι με μερίδα ανθρώπινη. Εδώ νομίζω έχουμε 2 μερίδες ανθρώπινες. Φάγαμε ελαφριά σήμερα, μόνο μία σαλάτα. Αυτή η σαλάτα είναι τα πάντα εκτός από Σίζαρ. Έλα, τελευταίος και τυχερός. Ό,τι πιο κλασικό υπάρχει. Σίζαρ. Απλά πράγματα. Ατζούγια, σκόρδο, αυγό, παρμεζάνα, κρουτόν. Μετά βάλτε και αλλά δεν είναι Σίζαρ. Πείτε την όπως θέλετε. Μπορούμε να την πούμε το του βαρκάρι, διότι ειλικρινά σας το λέω. Είναι τα πάντα εκτός από Σίζαρ. Θεωρώ βασικά ότι δεν είναι ούτε και σαλάτα. Μήπως δεν θα πάρει να τα δοκιμάσουν και αυτές? Πόσες είναι μες στην κουζίνα? Είναι 3. 3. 1, 2, 3. Έλα. Άσε και τη μία εδώ να την έχω να την βλέπω. Να τη λιβανίζω. Να, άσε εδώ. Τι είναι αυτό εδώ, μου τα έφερε πίσω, ξεφτυλιστήκαμε. Έλα. Άντε, τράβα. Εγώ το μόνο που έκανα ήταν να φέρω τις παρατηρήσεις που έκανε ο Έκτορας για τα πιάτα. Ωραία είναι να μου πείτε πως για όλα τα προβλήματα που έχει αυτό το μαγαζί φταίει η Παναγιώτα. Αυτή πρέπει να τη διώξουμε. Όχι, κράτα την ακόμα λίγο. Κάτσε, τι να κάνω. Τι να κάνεις, δηλαδή να μας από το κεφάλι που έχουμε τόσα χρόνια στη δουλειά, κάτσε. Έχω μια Παναγιώτα που μου κάνει επίθεση και πρέπει να φωνάξω εγώ και αν την αφωνάζει ο ίδιος το αφεντικό, πρέπει να το κάνει αυτό σε αυτή τη δουλειά. Ορίστε και το ριζότο. Είναι αδιανόητο αυτό που ζω. Είναι κάτι που δεν μπορώ να καταλάβω με ρύζι. Κάτι πάρα πολύ λιπαρό. Τόνος, κρεμμύδι, κάπαρι. Το ριζότο βρασμένο 75 μέρες πριν. Να το πάω πίσω. Ναι, πάρε το πίσω. Πες να το βάλει κατάπλασμα κάπου. Εντάξει. Άμα πονάει μέση κάποιου, καλκομανία. Κορίτσια, αυτό λέει να το βάλεις κάπου κατάπλασμα. Δεν ήταν ευχαριστημένος ούτε με αυτό. Δηλαδή, εντάξει, 2 στα 2, τίποτα δεν του άρεσε. Δόξα εσύ, τι είναι αυτό? Κρέμα καραβίδων. Καρβονάρα μου. Δεν έχει βγει ακόμα, δεν την έχει βγάλει κουζίνα. Η γαρίδα είναι χαλιά κατεψυγμένη, καθώς και αυτή. Κακής ποιότητας. Το μακαρόνι είναι προβρασμένο, τίγκα στην κρέμα. Δεν νομίζω να υπάρχει κόσμος σε αυτή τη γη που μπορεί να φάει αυτό το φαγητό.
Είναι σκαλοπίνα με μανιτάρια. Να σου πω, υπάρχει κόσμος που τρώει αυτά τα πιάτα όλα. Ναι, εννοείται. Αν δεν το φάνε όλα, το παίρνουν πακέτο. Και πώς το παίρνουν πακέτο? Ένα μεγάλο ποσοστό. Πήγαινε φέρε το φαΐ. Ξύπνα! Κάτσε, ηρέμησε, δεν μπορούμε να κάνουμε τη μία συζήτηση. Όχι συζήτηση μέσα στη Για το δουλειά, πιάτο μιλάμε. Έλα, εντάξει, θα μας τα πεις μετά. Πες στο φούρνο. Το σκαλοπίνι δεν θα το σχολιάσω. Ήταν σαν νερόβραστο. Αυτό είναι πες στο φούρνο, Θα με αφήσεις λίγο να τα βρω με τον εαυτό μου πρώτα. Ναι, εννοείται. Γιατί αυτό είναι σοκαριστικό. Νομίζω με κοροϊδεύετε εδώ μέσα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Πες το στο φούρνο. Και στην πρώτη δημοτικού τα έκανα εγώ αυτά καλύτερα. Δεν υπάρχει. Αυτό είναι Όποιος θα φάει αυτό, δεν θα βγάλει τη νύχτα. Ποιος σου έφτιαξε αυτό το πιάτο? Εγώ. Δουλεύεις εδώ πόσα χρόνια? 13. Και στα 13 χρόνια σου με σερβίρεις αυτά τα πράγματα? Ναι. Και είσαι ευχαριστημένη? Ναι, είμαι. Πόσο ευχαριστημένη είσαι? Πολύ. Πες μου ένα πιάτο που είσαι περήφανη από όλα αυτά. Όλα τα πιάτα. Δεν σας έχει πει κανένας δηλαδή ότι αυτό που βγάζετε έξω είναι πάρα πολύ κακό? Όχι. Έχεις πει ποτέ να δεις κριτικές που έχεις στο ίντερνετ? Ναι, έχω Και τι πει. λένε? Λένε και καλές και κακές. Στις κακές τι κάνεις? Διορθώνω. Υπάρχει ένα 30% που σου λένε πάρα πολύ καλό το φάκι, είναι πολύ και αυτοί μπορεί να είναι γουρούνια και να τους δίνεις και τα τρώνε γιατί είναι πολλά. Εδώ η Ιταλική κουζίνα την ξέρει πολύ καλά αυτός, γιατί έχει πάει η Ιταλία, έχει ζήσει η Ιταλία. Δεν είναι μόνο η ποσότητα. Ποσότητα Σίγουρα. ξέχασετε, είναι Τα ποιότητα. γουρούνια Είναι δεν ποιότητα. είναι άνθρωποι, Όχι. είναι και τα τρώνε. Τα τρώνε, Κάτσε φάει αυτό λοιπόν, έλα, πάτω. Κοίταξε. Ναι, είναι φούρνο. Πού έχεις δει ποτέ σου γυναίκα μου, πες στο φούρνο? Αφού ο πελάτης μου ζητάει φούρνο, τι να του Κάνεις πω, φίλε, λάθος. δεν γίνει Αυτό το φούρνο. πράγμα δεν τρώγεται, το καταλαβαίνεις? Γιατί δεν τρώγεται, Άρα, δεν συμφωνώ μαζί σου. Δεν απλά. συμφωνείς, Όχι, δεν άρα συμφωνώ. φάτο και Ναι. μάθετε, να σου πω και Εσύ πες να του, το φας. πες του, Εσύ να το πες φας του, και να το να σου μάθει τι είναι καθαρίσεις καλύτερη τώρα, κουζίνα. θα Όχι, γιατί ξέρεις τι θα καθαρίσει. Γιατί εσύ να μην Εσύ το που ξέρεις μαγειρεύεις καλύτερα. πολύ καλύτερος. Τουλάχιστον αυτά τα σερβίρω. Να τα φας εσύ. Δεν μπορώ να αφήνω τον Έκτορα και να μπαίνει στη κουζίνα και να μου πετάει τα μακαρόνια. Και εντάξει, ποιος είναι ο Έκτορας? Δηλαδή, ελπίζω να μην ξαναγίνει, γιατί την επόμενη φορά θα το πετάξω στο κεφάλι. Αν υπήρχε αστυνομία για τις κακές συνταγές, ήδη θα την είχαν βάλει αυτόφορο. Με συνοπτικές διαδικασίες. Άκουσε με. Τον έφερα εγώ εδώ. Ναι, τον έφερες. Το σεβόσαστε. Πώς που τον έφερες? Το σεβόσαστε. Δεν πρέπει να κάνετε αυτά. Έτσι που του ρίχνει τα πράγματα και να του πεις να φάει τον άνθρωπο. Αυτός δεν είναι πρώτος που τα είπε. Αυτός είναι μεγάλος σεφ. Stop. Θες να μου πεις που τα έρθει ένας και να σου πει αυτό δεν κάνει τίποτα. Δηλαδή, Κάτσε τη γνώμη του είναι. Ποιος είναι? Επειδή φοράει ένα καπέλο και εγώ φοράω καπέλο και... Μπορεί ο Γκαετάνο να ήταν αστυνομικός, αλλά δεν φαίνεται ότι ξέρει πώς να λύσει το πρόβλημα. Ίσως επειδή και ο ίδιος είναι μέρος του. Πρέπει ο Έκτορας Μποτρίνη να τον φέρει αντιμέτωπο με την αλήθεια. Αν θα δεθεί να τη δει κατάματα, είναι άλλη κουβέντα. Καλημέρα. Πώς Καλημέρα, πάτε? κύριε Έκτορα. Όλα καλά εσείς? Εγώ μια χαρά. Κοιμήθηκα πολύ ελαφρύς. Γιατί? Γιατί δεν έφαγα τίποτα. Ο Γκαετάνο δεν έχει έρθει, Όχι, δεν Έλα έχει κάτσουμε έρθει. λίγο να τα πούμε. Είμαι περίεργη τι ήθελε να μου πει ο Έκτορας μετά από τα χτεσινά που τσακωθήκαμε. Για πες μου λοιπόν, ποια είναι η σχέση σου με την Ιταλική κουζίνα? Καταρχάς, πρώτα απ' όλα, ο άνθρωπός μου είναι Ιταλός και από εκεί έχω ξεκινήσει και έχω μάθει την Ιταλική κουζίνα. Ακόμα μαθαίνω, δεν είναι που την έχω μάθει εντελώς. Άκουσε με. Έχω την αίσθηση ότι στη μαγειρική όλοι μαθαίνουμε κάθε μέρα. Το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να βλέπουμε τα λάθη μας και να πηγαίνουμε μπροστά. Όταν εσύ έχεις έναν κατάλογο και γράφεις όλα τα πιάτα γίνονται ριζότο, δεν γίνονται όλα τα πιάτα ριζότο. Όταν σου λέω άλλο πες στο φούρνο, δεν γίνεται πες στο φούρνο. Γιατί βγάζει το λάδι. Ακριβώς. Εγώ το ξέρω ότι Άρα του βγάζει λες, το λάδι. φίλε, αυτό δεν γίνεται. Δηλαδή, άμα θα το πω εγώ στο πελάτη, όχι δεν σου βγάζω, πες στο φούρνο γιατί δεν γίνεται. Θα Ακριβώς. μου πει, φεύγουμε από εδώ να πάμε εκεί που μας αρέσει να φάμε. Και θα είμαι ευχαριστημένη εγώ που έχασα το πελάτη. Τι λες ρε εσύ Έκτορα, πού το είδες εσύ αυτό? Άκουσε. Ο πελάτης ούτως ή άλλως, αν ξέρει από φαΐ, δεν θα μείνει ευχαριστημένος και δεν θα ξανάρθει. Έτσι μαγειρεύω, έτσι δουλεύει το μαγαζί τόσο χρόνια. Αυτά τα πράγματα δεν αλλάζουν έτσι, μέρα με τη μέρα. Βλέπουμε ότι γενικά ο χώρος είναι τελείως παρατημένος και ατιμέλητος. Όπως το φαγητό χθες, τα φώτα, τα μισά καμένα. Οι καρέκλες είναι τελείως ξεχαρβαλωμένες, τελείως διαλυμένες. Το μαγικό κουμπί μας βαράνε. Γενικά, ο χώρος θέλει πολλή δουλειά, όπως θέλει πολλή δουλειά και το φαγητό. Την οτροπία των ανθρώπων για να αλλάξει το φαγητό, ποιος την αλλάζει?
Ciao Ettore. Oh, buongiorno, come va? Bene. Buongiorno. Βλέπω έχεις κάμερα εκεί. Ναι, Την έχεις κοιτάξει ποτέ? όχι. Λοιπόν, εγώ νομίζω πρέπει να πάμε μία βόλτα, Οκ. να τη βάλεις να γράφει, να δούμε τι γίνεται όταν λείπεις. Το κάνουμε? Οκ. Πάω να πατήσω το κουμπί και... Πήγαινε και φύγαμε. Να δούμε πόσα φίδια παίρνει ο Σάκος σήμερα. Είμαι σίγουρος ότι θα δούμε πράγματα και θάματα. Στη διάρκεια της βόλτας του Έκτορα και του Γκαετάνο, η κάμερα καταγράφει ό,τι συμβαίνει στο εστιατόριο. Ο Γκαετάνο δείχνει να τους έχει τυφλή εμπιστοσύνη. Παρ' όλα αυτά, αποφάσισε να πάρει το ρίσκο να μάθει μια αλήθεια που ίσως να μην του αρέσει. Ξέρεις μια παροιμία που λέει «Λείπει ο γάτος, χορεύουν τα ποντικιά». Ναι. Πόσα χρόνια δουλεύεις με τα παιδιά? 12-13, ανάλογα. Για να δούμε λοιπόν, γιατί πολλές φορές δώσε θάρρος στο χωριάτι και θα ανέβεις στο κρεβάτι. Πάμε. Πάμε. Το υλικό από την κάμερά σου θα το δούμε αύριο στο meeting. Οκ. Ωραία. Πάμε μέσα. Ανυπομονώ να δω τι καταγράψε η κάμερα. Ελπίζω αύριο να δούμε αυτά που θέλω να δω εγώ. Λοιπόν, πάω να αλλάξω, τα λέμε στην κουζίνα. Οκ, σε περιμένω. Μπα, βρήκες τον τρόπο για να γυρίσεις. Πού ήσουν τόση ώρα? Πού Ηρέμησε. ήσουν τόση ώρα? Ηρέμησε. Εγώ ήρεμη είμαι. Εσύ φεύγεις και δεν ξέρεις τι γίνεται και μετά έρχεσαι και μου ταχώνεις. Και θες να είναι όλα τέλεια και συνέχεια λείπεις. Τι έγινε, τρώμε καραμούζα? Παντόφλα σπίτι, Δεν τρέπεσαι. Εγώ όλη μέρα είμαι στο μαγαζί, καλύβω και τη θέση σου, εσύ δεν κάνεις τίποτα, πας και βόλτες και έχεις και να πεις. Σου φαίνεται η ώρα να τα πούμε τώρα. Γιατί ποτέ να τα πούμε? Γιατί όταν πάμε σπίτι εσύ πέφτεις για ύπνο. Είναι δύσκολο να κρατήσω τις ισορροπίες με την Μπέτη. Επειδή έχουμε δύο παράλληλες ζωές. Η μία είναι στο σπίτι, είμαστε ζευγάρι, και την άλλη είναι στο μαγαζί. Δυσκολεύομαι για αυτό το πράγμα και πολλές φορές ερχόμαστε σε σύγκρουση. Παρακαλώ. Θα θέλαμε μια μπρουσκέτα ντομάτας, Ναι, μια πάστα θαλασσινών, μια πίτσα Ιτάλια, ναι, μια σαλάτα σιτσιλιάνα. τέλεια. Να ήρθανε οι παραγγελίες, ξεκινάμε. Μια κουζίνα γυναικοκρατούμενη και ένας άντρας. Ένας κόκορας. Ο οποίος νομίζω Μπορεί να βγεις από τη μέση λίγο. έχει ευνηχιστεί. Λέτα, η σαλάτα λίγο Ο πιο φούρνος γρήγορη. είναι ζεστός. Βάλτε ξύλο, δεν είναι ζεστός. Βάλτε ξύλο. Βλέπουμε λοιπόν ότι η Μπέτη είναι αυτή που στην κουζίνα κάνει το κουμάντο. Αύριο θα βγει η σαλάτα. Έλα, βγήκε η πρώτη. Δόξε τω Θεώ. Θα τη σκουπίσεις λίγο για να τη πάω έξω. Παρόλο που προσπαθεί να ηγηθεί και να είναι το νούμερο 1 της κουζίνας ο ηγέτης, το κάνει εν μέρει αλλά δεν μπορεί γιατί δεν έχει τις μαγειρικές βάσεις. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, δεν ξέρεις τι είναι αυτό? Όχι, δεν Σε ποιο ξέρω, μαγαζί δεν δηλαδή? γνωρίζω. Σαλάτα εγώ το Όταν λέω. είσαι σε ένα μαγαζί, Τι έγινε? δεν διαβάζεις το μενού, σαλάτα, καπρέζε, πάρτινε. Εσύ πήρες παραγγελία, κοπέλα μου, δεν ξέρεις τι πήρες. Τι έχει γίνει? Δεν γνωρίζω ποια Έχει σαλάτα κάνει είναι. που Γαϊτάνο, τι έχει γίνει, δεν ξέρει αν είναι σαλάτα, καφέ, ή δεν ξέρει τι είναι. Καλά, εντάξει. Με έχουν βάλει στο σέρβις, παίρνω τις παραγγελίες, στρώνω τα τραπέζια, πηγαίνω τα νερά, γενικά όλα εγώ τα κάνω και ο Προκόπης κάθεται στη γωνία και ξύνεται. Φύγε από τη μέση, Γαϊτάνο. Φύγε. Περίμενα να σου μαζέψω τα μακαρόνια με κύριε Σπρίτσι. Ήμαρτον, θα σε κάψω, άνθρωπε. Φύγε από τη μέση. Δεν μπορώ πάνω στη δουλειά, πάνω στη πίεση, να έχω 15 άτομα κάτω από τα πόδια μου. Ας πάνε να και να με αφήσουν να κάνω τη δουλειά μου. Αλλιώς η δουλειά δεν βγαίνει. Έχουμε παραγγείλει μπρουσκέτα. Αυτό είναι μπρουσκέτα ή σαλάτα με... Αυτό είναι σαλάτα καπρέζε. Κάποια σαλάτα δεν παραγγείλετε σαλάτα εσείς. Όχι, έχουμε παραγγείλει μπρουσκέτα. Μπρουσκέτα. Χίλια συγγνώμη. Είναι κάποιο λάθος. Αυτό, κοπέλα μου, μπρουσκέτα. Χίλια συγγνώμη, παιδιά, θα το διορθώσουμε. Νομίζω πως είναι λογικό με τόσα που κάνω από το πρωί να κάνω κάποια λάθη. Έξω έχουν γίνει έχουμε πάει λάθος παραγγελίες. Αυτό εδώ Καταρχήν, πάει μας στο λείπει- 32. Τη στείλατε 24, παιδιά. 32 την έστειλα εγώ, όλοι εδώ μέσα. Τώρα για meeting, όλοι. Η Μπέτη επικάλεσε meeting μέσα στην κουζίνα και εν ώρα δουλειάς. Και αντί να το επικαλέσω εγώ το meeting, το έκανε αυτή. Πρώτα απ' όλα είναι η κουζίνα, από εμάς πρέπει να βγουν τα πράγματα, εντάξει. Τελείωσες. Ναι, τέλειωσα, για πες και εσύ κάτι. Μπορεί να πεις το ίδιο πράγμα χωρίς να φωνάζεις. Ναι, δεν μπορώ. Φέραμε Γιατί τον άνθρωπο. δεν μπορώ, Φέραμε γιατί τον με άνθρωπο. πάτε πίσω. Με πάτε πίσω εμένα. Όλοι σας. Τελείωσες. Όχι, δεν τελείωσα. Κοπέλα, μόνο εσύ μιλάς εδώ μέσα. Σε αυτή την επιχείρηση υπάρχει μια ιεραρχία. Εδώ μέσα έχουμε όλοι ένα ρόλο. Αυτή είναι μέσα στην κουζίνα υπεύθυνη, εγώ είμαι του μαγαζιού και θα με ακούει, θέλει δεν θέλει. Τι όλοι σας, μόνο εσύ είστε σωστοί και εμείς είμαστε λάθος. Εγώ δεν είπα ότι είμαι σωστή. Α, μπράβο. Εμείς πρέπει να είμαστε ομάδα. Ομάδα δεν είμαστε, το καταλαβαίνεις. Ναι, αφού τα θέλετε λάθος. Εγώ δεν την έστειλα λάθος. Την πήρε η κοπέλα λάθος. Άμα δεν μπορεί να δουλέψει αυτή στα σερβίς, βγάλει την να καθαρίσει τουαλέτες, εντάξει. Καλύτερα Τέλειωσα εγώ. Α, είμαι για τουαλέτες εγώ. Ναι, για τουαλέτες είσαι, γιατί Και εσύ γιατί είσαι, για το Εγώ καλύτερο. είμαι για τα καλύτερα.
δεν μπορείς να το κάνεις. Μόλις θα Εγώ τη τελειώσεις δουλειά το σου μήνυμα. μπορώ να το κάνω. Εσύ δεν μπορείς να κάνεις τη δουλειά μου. Αυτή είναι η διαφορά με εμάς. Έξω όλοι. Για να Τι κάνουμε έξω τη και δουλειά. μέσα, κάτσε μέσα. Κάτσε εδώ. Φέρουμε εδώ τον άνθρωπο για να γινόμαστε ρεζιλοί. Εδώ μέσα νομίζω δεν χρειάζονται μποτρίνοι. Χρειάζεται έναν παπά να τους κάνει εξορκισμό. Είναι όλοι σαν δαιμονισμένοι. Ήμασταν. Ηρεμήστε και πάμε όπως πάμε. Ωραία, όμορφα. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα. Εδώ δουλεύουμε το Σάββατο και δέρνουμε. Και τώρα γινόμαστε μάτσο με τίποτα. Η κοπέλα δεν καταλαβαίνει. Ας το πούμε αλλιώς. Άντε τώρα πηγαίνετε σε παρακαλώ όλοι έξω για να συνεχίσουμε τη δουλειά μας. Ευχαριστώ. Νομίζω ότι η Μπέτη έχει πάρει πολύ αέρα τελευταία. Παίρνει αποφάσεις που θα έπρεπε να πάρω μόνο εγώ. Πρέπει να φερόμαστε λίγο διαφορετικά. Δεν ξέρουν. Μα δεν καταλαβαίνουν ρε Μα μην Σιγαϊτάνο. φωνάζεις. Ναι, δεν καταλαβαίνουν. Τι να κάνω, με πάνε πίσω. Θα βρούμε άλλους, θα τους αλλάξουμε. Θα βρούμε, το ξαναλένε, θα βρούμε, θα Έλα, τους βάλε βρούμε. την κρέμα πάνω. Ναι. Δεν έχω ξαναδεί την Μπέτη έτσι. Της έπιασε ένα αμόκ, άγχος, δεν ξέρω τι ήτανε. Οι Ιταλοί θα λέγανε πόρκα που τρώια και κουτσίνα τη μέρντα. Δηλαδή, κουζίνα. Εμείς, το όνομά μας και το μαγαζί και έτσι, δεν πρέπει να το χαλάσουμε επειδή η κοπέλα δεν ξέρει. Δεν φταίει και η κοπέλα. Για να μαζέψει κανένα πιάτο είσαι μέχρι εκεί. Οκ, σκορπιστείτε. Εσύ που είσαι παραπάνω, κάνε τα υπόλοιπα. Εσύ είσαι 10 μέρες εδώ και έχεις βγάλει μια γλώσσα από εδώ μέχρι εκεί. Στοπ, τελείως. Δεν ανέχομαι να μου μιλάνε έτσι. Τι δεν ανέχεσαι, κοπέλα μου. Τι δεν ανέχεσαι. Άνθρωποι είμαστε, αλλά τι θα κάνουμε. Μα κάνεις μόνο Δεν μπορώ να λάθος. καταλάβω. Τίποτα. Ναι. άλλο. Μόνο. Έλα, μπες μέσα. Μαχαιροπύρουνα πιάτα τέτοια. Δεν ξαναβγαίνει στον κόσμο. Βρήκαν τον Γαϊτάνο σήμερα που είναι καλός άνθρωπος. Γιατί αν εγώ ήμουν στη θέση αυτού, οποιοδήποτε ήταν αυτός που φώναζε και έκανε και τα λάθη και όλα, θα τον είχα διώξει εκείνη τη στιγμή. Δεν έχουν μιλήσει ποτέ. Και από χτες μας έχουν πρίξει. Μιλάνε και οι γυναίκες. Από πού ως πού. Γιατί δεν κατάλαβα, οι γυναίκες δεν πρέπει να μιλάνε δηλαδή. Όχι, δεν πρέπει να μιλάνε. Γιατί δεν πρέπει να μιλάμε. Έτσι με Γιατί ποιον εμείς είστε? στόμα δεν έχουμε. Μέσα στη κουζίνα το αφεντικό είμαι εγώ. Όποιος δεν θέλει να με ακούσει, έξω όλοι, αφήστε με να δουλέψω. Έλα γρήγορα, 24. Δεν υπάρχει αυτό το 24. Πού το βρήκατε το τραπέζι? Παιδιά, εμένα δεν μου είπε κανένας ότι δεν υπάρχει. Εμένα μου είπαν ότι κάνανε λάθος με τις σαλάτες. Η κουζίνα κάνει λάθη γιατί κάνει λάθη το σέρβις. Το σέρβις κάνει λάθος επειδή κάνει λάθος η κουζίνα. Γκαετάνο, σε ευχαριστώ για τη σπουδαία εμπειρία. Εγώ αυτό που θέλω να δω το είδα. Αύριο το μαγαζί θα μείνει κλειστό γιατί θα ξεκινήσουμε λίγο δουλίτσες. Θα τους μαζέψεις όλους έξω να μιλήσουμε και να δούμε πολλά πράγματα. Το σέρβις ήταν πολύ αργό. Οι μερίδες είναι τεράστιες για 2 άτομα. Εντάξει, με αυτή τη φασαρία που γίνεται εδώ μέσα, δεν νομίζω να ξανάρθω. Μετά από τον μπάχαλο που έγινε σήμερα, έχω μια έτσι προαίσθηση ότι θα γίνει ακόμα πιο μεγάλο αύριο με το meeting με τον Έκτορα. Φοβάμαι. Η χθεσινή μέρα ήταν αποκαλυπτική. Ο Γκαετάνο φαίνεται να τα ακούει άσχημα από την Μπέτη, που εκτός από μαγείρισα είναι και σύντροφός του. Μια δύσκολη κατάσταση αφού η Μπέτη δίνει τον τόνο και οι υπόλοιποι ακολουθούν. Οι ρόλοι δεν είναι σαφείς ανάμεσα στο προσωπικό, με αποτέλεσμα όλοι να τσακώνονται μεταξύ τους. Καλημέρα! Buongiorno. Πώς είμαστε? Tutto bene. Buongiorno! Buongiorno, buongiorno. Come sta? Μπαίνε, σήμερα έχουμε να κάνουμε μεγάλη κουβέντα. Λοιπόν, πάμε να κάτσουμε έξω να τα πούμε. Να σου πω, μπράβο, το λάπτοπ, είσαι πολύ μπροστά. Έχω αγωνία να δω τι γράψανε οι κάμερες. Δεν ξέρω αν θα είναι υπέρ μου ή κατά μου. Κάτσα και σκέφτηκα πάρα πολύ, γιατί είναι πολύ σημαντικό να ακολουθείς και αυτό που θέλει ο κάθε εστιατόρας. Ο Γκαετάνος έχει δημιουργήσει λοιπόν ένα κόνσεπτ με πολύ μεγάλες μερίδες. Διαφωνώ ή συμφωνώ, δεν αφορά κανέναν, φαντάζομαι. Θεωρώ όμως ότι το φαγητό από τη στιγμή που θέλει να βάλει μεγάλες μερίδες να το κάνει, αλλά το κάνει 100% ιταλικό πλέον. Από εκεί που ήταν μια κουζίνα ελληνοϊταλική σε εισαγωγικά περασμένες δεκαετίες, να την πάει και να την κάνει όπως πρέπει. Δηλαδή μια σωστή καρμπονάρα, στην κάνει όσο μεγάλη θέλει. Μπορεί να σερβίρει ένα φορτηγό μακαρόνια, δεν με αφορά. Τουλάχιστον όμως να την κάνει αυθεντική. Ο Έκτορας είμαι σίγουρος ότι θα μας κάνει να αλλάξουμε κάποια πράγματα. Δεν ξέρω όμως αν θα μπορούν να υποστηριχτούν αυτά τα πράγματα. Θέλει μια υποδομή, θέλει ένα προσωπικό, θέλει κάτι. Μπορεί να διαφωνώ με τον τρόπο που κάνει τις συνταγές η Μπέτη. Έχει όμως ένα καλό. Με το που μπαίνεις μέσα, βλέπεις ποιος κάνει κουμάντο. Ναι, όμως όχι με αυτόν τον τρόπο. Φύγε από τη μέση, Γαϊτάνο! Ήμαρτον, θα σε κάψω, άνθρωπε, φύγε από τη μέση!
εσύ. Η αλήθεια είναι ότι δεν μπορούμε να είμαστε στο ίδιο χώρο μαζί. Γιατί είσαι νευρικός εσύ, είμαι νευρική εγώ, μπαίνεις ανάμεσα και τα κάνουμε μπάχαλο. Ο Έκτορας πιστεύει ότι η Μπέτη είναι αυτή που βγάζει πιο πολλή δουλειά από όλους. Επειδή προφανώς την ακούει και φωνάζει πιο πολύ. Είναι μόνη που ακούγεται και έξω. Η κουζίνα ήταν πεντακάθαρη. Αυτό θα πει ότι από πίσω υπάρχει δουλειά. Δεν είναι στην τύχη. Σίγουρα. Από εκεί πέρα, εσύ είσαι Ιταλός και ιδιοκτήτης και πρέπει να της πεις: ξέρεις κάτι, Μπέτη, καρμπονάρα αυτή είναι για τον Πάμε να την κάνουμε διαφορετικά. Πρέπει να καταλάβετε τι θέλετε να έχετε. Ένα εστιατόριο ιταλικό που θα γίνει από τα καλύτερα στην Αθήνα, ή θέλετε να έχετε ένα εστιατόριο ιταλικό του Τιφρούτη. Όποιος μπαίνει μέσα κάνει τη δική του συνταγή. Αυτό δεν είναι εστιατόριο. Στο μπαίνω εγώ και λέω: κάνε μου μια καρμπονάρα με πανέ, θα μου βγάλεις πανέ. Όχι. Θα πεις: κυρία μου, η καρμπονάρα είναι αυτή. Θέλεις κάτι άλλο? Δεν στο κάνω. Αυτά τα πράγματα που λέει ο Έκτορας δεν νομίζω να είναι εύκολα για να τα αλλάξουμε. Γιατί έτσι μας έχει μάθει ο κόσμος. Σήμερα έτρωγε αλλιώς και αύριο θα έρθει να φάει αλλιώς. Εγώ δεν το βλέπω σωστό. Εσύ συμφωνείς με το προσωπικό, είσαι ευχαριστημένος δηλαδή? Πιστεύω ναι. Είσαι ευχαριστημένη, Μπέτη? Όχι. Στοπ, σταματάμε εδώ. Άνοιξε το. Τελικό εστιατόριο εκεί. Μια παραγγελία θα ήθελα. 2 καρμπονάρες, 1 μπολονές και 1 πέστο. Απλά λίγο γρήγορα. Εντάξει, εγώ δεν κάτσε να δω τίποτα. Εγώ σηκώνομαι να φύγω. Γιατί φεύγεις, γιατί φεύγεις. Έλα εδώ λίγο να τα δεις. Αυτά δεν θέλεις να τα δεις. Αυτό που έκανε η Αλεξάνδρα, σηκώθηκε και έφυγε. Δεν στέκεται πουθενά. Ήτανε δηλαδή η ακλωτσιά στο Εμείς δεν ξέραμε που είχαμε κάμερες. Σιγά ένα διάλειμμα. Έχω πεινάσει. Δεν γίνεται αυτό. κάνω όταν έλπεις εσύ, εντάξει. Εσύ δουλεύεις μαζί τους όμως. Εσύ που είσαι εδώ. Εγώ όμως δεν μπορώ να είμαι το κεφάλι του μαγαζιού παντού. Πρέπει να με βοηθάς εσύ. Γιατί δεν τρώτε εδώ? Τρώμε εδώ. Εδώ, τρώτε αλλού. Δεν γίνεται να τρως 15 χρόνια από ένα μαγαζί, κάθε μέρα το ίδιο. Πρέπει να φας και κάτι άλλο. Μπέτη, φταίει για τις καλύπτεις, και το βλέπω. Σε παρακαλώ, Γιατί εσένα δεν σε έχω καλύπτει πολλές φορές. Την ουρά σου. Stop! Hey, stop! Εντάξει, μην μιλάτε καθόλου, Εδώ ντοκουμέντο. Καλησπέρα, είμαστε κλειστά αυτή τη στιγμή. Τρώμε εμείς. Ναι, τρώμε. Σε καμιά ωρίτσα. Όχι. Διώχνουν και πελάτες. Εντάξει, δεν κάναμε και κάτι. Ένα διάλειμμα κάναμε, παραγγείλαμε από αλλού να φάμε κάτι. Ήρθαν και 2 πελάτες στο μαγαζί άδειο. Τι τους λέτε, ότι έχουμε... Τι τους είπατε, να κάτσουνε μαζί σας για φαγητό, αυτό, Δεν τους καλέσανε δυστυχώς και χάσαμε τους Δεν πελάτες. είπαμε τίποτα. Ρε, τι κάνετε εσείς κορίτσια, πάτε καλά. Και τρώτε και παραγγέλνετε από αλλού και μου διώχνετε και το πελάτη. Πάτε καλά. Τι πίνανε, τι είναι αυτά τα πράγματα που κάνετε. Δεν μπορώ να συγχωρέσω την Μπέτη, γιατί όλα αυτά που συνέβησαν και είδα από τις κάμερες, έπρεπε να μου τα έχει πει πριν. Η επόμενη φορά, αλήθεια, δεν θα ξανανοίξω εστιατόριο. Στοπ, θα ανοίξω ένα τσίρκο. Ιταλικό. Ιταλικό. Α. Σήμερα με έχουν σκάσει. Με έχουν φέρει στο αμήν. Έχω αγανακτήσει και έχω όρεξη να τους διώξω όλους έξω και να πάρω άλλους 4 από τον δρόμο. Θα αλλάξουμε το μαγαζί. Θα αλλάξουμε καρέκλες, τραπεζομάντιλα. Στην κουζίνα θα της δείξω 5 πιάτα, είμαι σίγουρος στροφάρι. Από εκεί και πέρα, με το προσωπικό ας κάνουν ό,τι θέλουν οι δύο τους. Δικό τους είναι το μαγαζί. Θα σου λουποθεί, θα φτιαχτεί και όταν φύγω από εδώ, μπορείτε να το σερβίρετε και σε τάνκερ το φαΐ. Εγώ πάω να αλλάξω και θέλω να σου δείξω ένα πιάτο. Έφτασε η στιγμή για να μαγειρέψουμε τον Έκτορα. Ελπίζω να μάθουμε κάποια καινούρια πράγματα. Ο Έκτορας Μποτρίνη ανέδειξε στο meeting τα πραγματικά προβλήματα του εστιατορίου. Κατάφερε να δείξει στον Καετάνο, την Μπέτη και τους υπαλλήλους τους πώς έχουν τα πράγματα. Η ανακαίνιση και το φρεσκάρισμα έχουν ξεκινήσει. Γίνονται φιλότιμες προσπάθειες να δημιουργηθεί μια νέα εικόνα στο εστιατόριο μέσα στο σύντομο χρονικό διάστημα που έχουν στη διάθεσή τους. Αυτό φυσικά δεν θα είναι αρκετό για να βελτιωθεί η δουλειά στην επιχείρηση. Πρέπει να ξεκαθαρίσουν οι ρόλοι, να υπάρχει ιεραρχία και μια κανονικότητα στον τρόπο επικοινωνίας του προσωπικού. Θα σου δείξω ένα ριζότο. Ούτε προβρασμένο ούτε τίποτε. Ένα κλασικό ιταλικό ριζότο. Εντάξει, πάμε. Λοιπόν, έχουμε μία κρέμα από παντζάρι, κρέμα τυριού γκοργονζόλα, κρεμμύδι αχνιστό στον ατμό. Ρίχνουμε το ρύζι στη φωτιά. Το καβουρδίζουμε. Το στάρισμα λέγεται στην Ιταλία. Με λίγο αλάτι. Αρχίζει και παίρνει θερμοκρασία. Προσπαθούμε να την ανεβάσουμε κι άλλο. Ρίχνουμε λίγο ελαιόλαδο και το κρεμμύδι που έχουμε αχνίσει. Και περιμένουμε τώρα να δουλέψει. Σβήνουμε με το κρασί. Μόνο με το τοστάρισμα έχει αρχίσει και δένει το ρύζι. Και ρίχνουμε το ζωμό μας. Το ριζότο θέλει γύρω στα 15 λεπτά. Θα μπορέσουμε να το κάνουμε φουρνό. Παίρνουμε το παντζάρι μας. Είμαστε προς το τέλος, δεν το βάζουμε στην αρχή. Το ριζότο
δένει το βούτυρό μας. Το βούτυρο πρέπει να είναι λίγο παγωμένο. Ρίχνουμε την παρμεζάνα μας και ανακατεύουμε. Στην ουσία τι κάνουμε? Μαντέγγε. Ακριβώς. Οι Ιταλοί το λένε μαντεκάρε. Λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι, πολύ λίγο. Ναι. Και είμαστε έτοιμοι. Βάζουμε την γκοργκονζόλα μας. Καρύδια. Γιατί? Γιατί η γκοργκονζόλα παντρεύεται πολύ με καρύδια. Το λαδάκι ομό από πάνω. Πάρτε κουτάλι, καθαρίστε, φάτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα λέμε αύριο. Το δοκιμάζουμε και είναι υπέροχο. Η γεύση του, η μυρωδιά του. Πολύ ωραίο ριζότο. Μπράβο, Έκτορα. Οι Ιταλοί λένε siamo arrivati al dunque. Σε ελεύθερη μετάφραση φτάσαμε στο ίστατο σημείο. Για να δούμε λοιπόν αν σήμερα ο Γκαετάνο βγάλει από μέσα του το ιταλικό του ταμπεραμέντο ή θα τον καπελώσει το προσωπικό του και πάλι. Καλημέρα! Buongiorno, Τι κάνουμε, buongiorno. πώς είμαστε? Bene, grazie. Καλά. Για τα πού είσαστε? Καλημέρα. Έλα. Η άλλη που είναι? Έφυγε. Η Αλεξάνδρα είναι ασυγχώρητη. Με έκανε να νιώθω προδοσία και ειλικρινά δεν θέλω να τη ξαναδώ. Συνεχίστε να φτιάξετε το μαγαζί, να τελειώνουμε σήμερα. Εμείς οι δύο θα πάμε κουζίνα, πάω να αλλάξω και τα λέμε μέσα να σου δείξω το πιάτο για το πρόμο, εντάξει? Σήμερα είναι μέρα που πρέπει να διαφημίσουμε το μαγαζί. Πώς και πώς περιμένω να μαγειρέψουν τον Έκτορα. Σήμερα θα φτιάξουμε για να προμετάρουμε το μαγαζί κάτι πολύ ιταλικό. Οι Ιταλοί το λένε σουπλί αλ τελέφωνο. Ξεκινάμε να κάνουμε ένα κιμά όπως κάνουμε για τα μακαρόνια. Μέσα εκεί ρίχνουμε ρύζι αρμπόριο, ζωμό και κάνουμε ένα ριζότο. Το βγάζουμε από τη φωτιά, το δένουμε με βούτυρο παρμεζάνα. Ρίχνουμε μανιτάρι σοταρισμένο, μπορεί να βάλουμε το σηκώτη από μια κότα. Μάλιστα. Και το παγώνουμε. Γκαετάνο, έλα κάνεις ένα σουπλί. Είμαι σίγουρος που ο Γκαετάνο το ξέρει. Είναι πολύ σημαντικό η μοτσαρέλα να πιάνει από τη μία μεριά στην άλλη. Κοίτα τι ωραίο. Πολύ ωραίο, μπράβο. Το ρίχνουμε μέσα στο αυγό μας, τυπημένο. Όχι αλεύρι, απλά Φρυγανιά. φρυγανιά. Θέλει αγάπη. Πολύ όμως. Εσύ θα τα κάνεις λίγο πιο μικρά για έξω. Εγώ θα σου φτιάξω ένα να το δοκιμάσεις. Αυτό που μας έδειξε ο Έκτορας για να διαφημίσουμε το μαγαζί είναι ένα πράγμα της καθημερινής στην Ιταλία. Είμαι πολλά χρόνια εδώ και χάρηκα πάρα πολύ όταν το είδα. Και εδώ είμαστε έτοιμοι. Και θα βάλουμε το σουπλί μας εδώ και θα πάμε να τα διαφημίσουμε στον κόσμο. Να το. Όψ. Βλέπεις σου τρέχει. Αυτό που φτιάξαμε σήμερα για το πρόμο ήταν πάρα πολύ ωραία συνταγή και εγώ θέλω να τη κρατήσω στο μαγαζί και είμαι σίγουρη ότι μπορώ να τη φτιάξω και δεν με νοιάζει τι να πει ο Γκαετάνος. Μπέτη, φωνάζεις την Παναγιώτα και τον Προκόπη να πάνε με τον Γκαετάνο στην πλατεία Ελευθερίας πάνω. Σας περιμένει μια έκπληξη για να διαφημίζετε το μαγαζί. Μάλιστα. Το ιταλικό σουπλί είναι το ιδανικό κέρασμα για να επαναπροσδιορίσει την ταυτότητα ενός ιταλικού εστιατορίου που μόνο ιταλικό φαγητό δεν σερβίρε. Είμαι περίεργη για το τι θα γίνει στην Πλατεία Ελευθερίας σήμερα. Ο Προκόπης δεν είναι για αυτή τη δουλειά, δεν κάνει γι' αυτό. Πάλι καλά που θα έχουμε και τον κύριο Γκαετάνο μαζί. Να κεράσουμε. Ανοίγουμε το μαγαζί το βράδυ, σας περιμένουμε. Ελπίζω να σας αρέσει το μενού μας το καινούριο. Τα φτιάξε ο ίδιος ο Έκτορα, ο Μπολτρίνη. Περιμένουμε. Ciao. Γεια σου Μπέλο. Καλησπέρα. Τι κάνεις? Καλά, εσύ. Θέλουμε να σας κεράσουμε κάτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Τα φτιάξε ο Έκτορας, ο Μπολτρίνη. Είναι εξαιρετικό. Περιμένουμε το βράδυ. Ciao. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ciao, grazie. Λέγεται σουφλί. Ωραίο, Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το βράδυ σας περιμένουμε. Υποδεχτήκαμε πολύ κόσμο. Ήρθανε πάρα πολύ. Δεν προλαβαίναμε να δίνουμε πράγματα. Χορέψαμε. Πέρασαμε ωραία. Όσο ο Γκαετάνο, ο Προκόπης και η Παναγιώτα έβαζαν τα δυνατά τους για να τραβήξουν την προσοχή των κατοίκων του Κορυδαλού, οι εργασίες ανανέωσης που εισηγήθηκε ο Έκτορας Μποτρίνη ολοκλήρωσαν την εικόνα του άλλοτε παραμελημένου εστιατορίου και το μετέτρεψαν σε έναν φιλόξενο, αυθεντικό ιταλικό χώρο που θα θυμίζει στον Γκαετάνο τη γενέτειρά του. Οι αλλαγές που έγιναν έδωσαν στο χώρο ιταλικό χρώμα. Τώρα μένει να εναρμονιστεί και το φαγητό με την υπόλοιπη αισθητική. Γυρνάμε από το promotion, μπαίνουμε μέσα στο μαγαζί μετά από κάποιες ώρες. Όλο αλλαγμένο. Ήταν απίστευτο αυτό που έζησα εκείνη τη στιγμή.
Καλώς τα παιδιά. Γεια σας, Ώρα παιδάκια. ήτανε. Πώς πήγατε? Πήγαμε πάρα πολύ καλά, τώρα. Θα το δούμε απόψε αν πήγατε πολύ καλά. Σήμερα είναι μια πολύ σημαντική μέρα για μένα, ναι. Θα ξανανοίξουμε, θα υποδεχτούμε πάλι κόσμο. Πιστεύω ότι έχουμε τα μυαλά πολύ αλλαγμένα σε σχέση πριν από όλο αυτό. Αν δεν μπορούσε ο Έκτορας Μποτρίνι, τότε ποιος θα μπορούσε να δημιουργήσει ένα μενού με μοναδικές ιταλικές γεύσεις? Το φαγητό είναι πλέον ιταλικό, όπως και η αισθητική του χώρου. Τέλος καλό, όλα καλά λοιπόν? Όχι ακριβώς. Θα κάνουμε απόψε ένα τελείως διαφορετικό μενού. Καπρέζε, σίζαρ, ριζότο, μία πάστα και ένα φιλέτο χοιρινό με ρεβίθια και σάλσα κατσατόρε, του κυνηγού δηλαδή, εντάξει. Okay. Εμείς είμαστε αρκετοί. Το σέρβις. Η αγωνία μου σήμερα είναι ο κάθε ένας να κάνει τη δουλειά του. Αν δεν την κάνουμε, την πατήσαμε. Πού θα δουλέψεις? Όπου θέλετε, μέσα, έξω. Έξω θα είσαι. Μέσα Εσείς είμαστε. θα τα καταφέρετε. Μην έρθω από εδώ και μετά δεν μου βγάζετε πιάτα και δεν με προλαβαίνετε. Πάλι ξεκινάς τα ίδια. Άφησε μας να Αφού δεν δουλέψουμε. γίνεται αυτό. Έλα Αφού γίνεται λίγο. αυτό. Σε Έλα, παρακαλώ, δεν μην έχουμε γίνεται. δουλειά ακόμα. Αρχίζει και μας πιέζει και μας τσιτώνεις. Γιατί? Η δουλειά του Γκαϊδάνο δεν είναι στη κουζίνα. Στη κουζίνα είμαι εγώ. Ο Γκαϊδάνος πρέπει να είναι έξω στη σάλα. Να είναι με τους πελάτες, όχι με εμάς. Εμείς ξέρουμε να κάνουμε τη δουλειά. Ηρεμία, να βγάλουμε τη βραδιά. Καλησπέρα σας. Γκαϊδάνο, τι κάνεις εκεί? Θα τα ελέγξω εγώ, τι κάνεις? Και πώς θα. Άστους να δουλέψουν, μην τους αδεγώνεις. Αλλά δεν υπάρχει. Tom και ο Τζέρι. Μας έχουν πρίξει το Φύγε από την μέση, ρε Γκαϊδάνο, θα σου Κάτσο. φύγε από τη μέση, έλα. Τι, φύγε, τι Έλα, κορίτσια, τις σαλάτες, γρήγορα. Πάμε. Πάμε σιγά σιγά. Δώσε παραγγελία. Το πρώτο πιάτο είναι μια απλή καπρέζε. Ντομάτα, μοτσαρέλα, λίγη ρόκα, πέστο γύρω-γύρω. Απλά, εύκολα, γρήγορα. Να πάρω κανένα πιάτο. Εσύ τι κάνεις εδώ, ρε? Φύγε έξω. Τι ώρα. Λες και είμαστε σε στάβλο. Στο μαντρί. Εμένα μην μου δώσετε πιάτο να πάω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι πάρα πολύ μικρές. Εντάξει, Έκτορε. Γιατί ντρέπεσαι? Ντρέπομαι, τι είναι, ντρέπομαι. Να μην βγεις έξω τότε, μπες μέσα να τα κάνεις. Γιατί να μην ντρέπομαι. Γιατί το φαγητό είναι σωστό. Το ξεκαθάρισα αμέσως με τον Έκτορα. Του είπα ότι είναι πολύ μικρά τα πιάτα. Εγώ τροπιάστηκα, να πω την αλήθεια. Εσύ και εσύ. Είσαστε έξω. Ναι. Δεν έχουνε μαχαιροπύρουνα. Δεν έχουνε πιάτο. Δεν έχουν τίποτα στα τραπέζια. Γι' αυτό σε διώχνω, γι' αυτό σου λέω κάτσε έξω, γιατί μπήκα μέσα, δίνω παραγγελίες. Φύγε, δώσε μαχαιροπύρουνα, έλα. Εγώ ένα έχω να πω. Του Γκαετάνο το χωριό έχει γίνει που. Έχω μείνει εγώ και η Παναγιώτα μόνο και περιμένω τουλάχιστον μια βοήθεια από αυτήν. Αυτή ήταν πάλι στον κόσμο της, δεν κατάλαβε τίποτα από αυτές τις μέρες που έχουμε μιλήσει. Τι να πω, η κοπέλα είναι άχρηστη. Έλα, Γκαϊντάνο, γρήγορα, βγαίνουν και άλλα πράγματα. Έλα, σε Εμείς παρακαλώ. είμαστε μόνο 2 άτομα εδώ, Τρεις είσαστε. Τρεις. Θέλετε άλλες 10. Να, πάρτε τα. Ακόμα εδώ είσαι. Ρε, δώστε σε αυτή. Δώστε την ηλίθεια να τα φάει. Αυτή δεν μπορώ να τη βλέπω άλλο. Σήμερα μου έχουν γυρίσει όλα. Έλα. Πήγαινε. Ποιον είπες ηλίθεια? Έλα, Προχώρα. Τι με ακουμπάς ρε, ποιον είπες ηλίθεια? Θα σου πω. Άντε θα σου κόψω τα πόδια μου. Θα σου κόψω τα πόδια. Τι είναι αυτό το καραγκιόζηλικι? Τι είναι αυτά? Τι κάνει? Πού είμαστε δηλαδή? Καθάρισε την μπλούζα σου, μάζεψε αυτά και τα λέμε μετά. Καθάρισε και μαζέψου, έλα. Πόφτο. Τι ώρα σταματήσει το καραγκιόζηλικι, πάμε. Θα το φτιάξουμε μετά, σε παρακαλώ. Όχι τώρα θα το φτιάξουμε, αυτό έπρεπε να έχει φτιαχτεί. Έχουμε κόσμο. Εγώ φεύγω. Κάτσε, σε παρακαλώ. Εγώ φεύγω. Δεν κάθομαι με αυτό το πράγμα. Μωρή ακόμα συνεχίζεις. Θες να πιεις και από πάνω. Θα φύγω εγώ και θα μείνει Θα αυτός να σταματήσετε λίγο, ο κόσμος σερβίρει. περιμένει. Αν συνεχιστεί ακόμα αυτή η συμπεριφορά του Προκόπη, εγώ δεν θα αντέξω για πολύ εδώ μέσα. Πρέπει ο Γαϊτάνος να του βάλει μυαλό, γιατί αλλιώς θα φύγω. Ενώ έξω λύνεται το Κυπριακό, εδώ συνεχίζουμε τα πιάτα μας. Σε παρακαλώ, έλα. Κάτσε λίγο, σε παρακαλώ. Σταμάτα. Τα βλέπω, συνεχίζει. Σταμάτα. Δεν θα γίνουμε εδώ Όχι, δεν θέλω μέσα. να γίνουμε. Πες του να μην με ακουμπάει. Εντάξει, θα του το πω. Τι να του το πω. Προκόπη. Να το πω. Σε παρακαλώ, μίλησε τη καλύτερα. Από τη στιγμή που έχω έρθει, με σέρνει, με βρίζει. Ωραία. Ελάτε εδώ όλοι. Ένα λεπτό, meeting. Όλοι εδώ. Πρέπει να δουλέψουμε. Ναι. Μέχρι τώρα έχω τρέξει. Έχω λερωθεί και δεν έχω πει τίποτα. Αφήστε να τελειώσει η βραδιά και μετά θα τα δούμε. Οκ. Όλοι της απόστασης σας.
Κυρία Έκτορα, δεν ξέρω τι πόσο έχει. Ο μαέστρος σε μίλησε. Ο μέγας μάγιστρος. Είμαι πολλά χρόνια και κάνω αυτή τη δουλειά. Και ξέρω ότι όπου υπάρχει μια ένταση, όπου ακούω φωνές και τέτοια, πρέπει να μπω αμέσως, να δω τι έγινε, να λύσω το πρόβλημα. Γύρισε το, κοίταμε. Μπαμ. Μην ξανακουμπήσεις κουζίνα. Τελείωσε. Πώς βγαίνει το πιάτο. Έξω. Να ιάσει το στόμα σου, Έκτορα. Το κατάφερες εσύ να τον διώξεις από την κουζίνα και δεν το κατάφερα εγώ τόσα χρόνια. Συγχαρητήρια, σου βγάζω το καπέλο. Έλα, Λίζα, δεν έχω χώρο. Έλα, ηρέμησε, κορίτσι μου, δεν είμαι εδώ για να κάνω τα δικά σου. Μ' ακούς? Τι με πιάνεις και τι θέλεις. Θα σου πω τι θέλω, εντάξει. Εσύ τι θέλει να μαζέψει όλα αυτά. Κορίτσια, σταματήστε να βγει δουλειά. Σταματήστε, σε παρακαλώ, μην δίνετε βάση στο σερβις να τους σηκώσουμε. Κοίτα, ρε, εμείς είμαστε πώς την Μην μιλάς, μην μιλάς. Δεν πειράζει, θα το μαζέψουμε εμείς. Δεν πειράζει να το μαζέψουμε εμείς. Δεν κάνει δημοσιογραφία, τι να γίνει. Όχι, πάω έξω, δεν μοιάζει. Όχι, άλλη δεν πάω έξω, δεν μπορώ. Δεν μπορώ να κάτσω εδώ μέσα. Ησυχία, έλαμε να πάμε. Τι γίνεται. Ήρθε η Παναγιώτα, μάζευε τα πιάτα από έξω και το είπα, δεν έχουμε χώρο. Και αυτή με φώναζε εμένα. Και όχι εδώ μπροστά μου, φύγε από εδώ. Δεν σε θέλω, αλήθεια. Φύγε από εδώ. Και δεν φεύγεις εσύ καλύτερα. Ναι, εσύ να φύγεις. Έλα να με γυρίψεις εδώ μέσα. Εσύ είσαι για εδώ. Εσύ είσαι που δεν μπορείς να βγάλεις και μια σαλάτα. Εσύ που δεν βγάζεις ρε τη σαλάτα με ό,τι πρέπει να έχεις. Ζήτησα μια χάρη. Μπορεί να ηρεμήσεις, να μην κουβένεις. Έλα, άμα θέλεις, έλα εδώ. Μια απλή στην κουζίνα είσαι. Όπου λαλούν πολλά κοκόρια, αργεί να ξημερώσει. Εδώ έχω την αίσθηση ότι σήμερα δεν θα ξημερώσει ποτέ. Κοπέλες, πάμε να βοηθήσουμε εδώ λίγο. Δόξαση. Ηρεμήσαμε. Τι έγινε, Μπράβο. Εμένα το αγαπημένο μου από όλα αυτά το ροζ ήταν. Το ροζ. Πολύ ωραία. Εσάς? Και εμένα αυτό. Το ριζότο. Καλησπέρα. Ωραία φωκάτσια. Ευχαριστούμε πολύ. Το φαγητό, υπέροχο, μόνο που ήταν πολύ φασαρία στην κουζίνα. Το πιο καλό που βρήκα ήταν τα μακαρόνια, τα οποία ήταν βρασμένα όπως πρέπει. Δεν το βρίσκεις σε όλα τα εστιατόρια αυτό. Ωραίες γεύσεις, αλλά όταν δημιουργούνται αυτές οι φασαρίες μέσα στο κατάστημα, δεν είναι εύκολο να απολαύσεις το φαγητό σου. Το μαγαζί είναι πάρα πολύ ωραίο. Το φαΐ θα το βρείτε, είμαι σίγουρος. Εσύ να ακούς και να μην μιλάς. Δεν αντιμιλάμε στους προϊσταμένους. Ειδικά σε ώρα δουλειάς. Και εσύ, το νου σου. Εγώ το έχω. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε. Καληνύχτα. Ο Γκαετάνο λειτουργεί 13 χρόνια τώρα, ένα ιταλικό εστιατόριο με ελληνικές συνταγές. Δεν ξέρω αν σε 4 μέρες κατάφερα να του αλλάξω φιλοσοφία πάνω σε αυτή την κουζίνα. Γεννήθηκα Ιταλός, σκέφτομαι όμως σαν Έλληνα. Θα συνεχίζω να σκέφτομαι σαν Έλληνας και θα ξαναγίνω ο Ιταλός που ήμουνα όταν ήρθα στη κουζίνα. Στο επόμενο επεισόδιο. Μια οικογενειακή ταβέρνα στην πανέμορφη Νόη έχει πάψει να είναι οικογενειακή υπόθεση. Έχουμε, πιστεύω, προετοιμαστεί, Αυτά στο δικό σου μαγαζί. Εγώ το έχω το δικό μου το μαγαζί. Τα αδέρφια μου δεν ασχολούνται με την κουζίνα. Και πού είστε στην κουζίνα, μόνη μαμά? Ναι. Η Σεβαστή, το μεγαλύτερο παιδί της οικογένειας, ελπίζει ότι ο Έκτορας Μποτρίνη θα καταφέρει να ταρακουνήσει τα αδέρφια της Δημήτρη και Δήμητρα, ώστε να σωθεί η ταβέρνα. Έλα, τι κάνεις εσύ? Τώρα θα έχουν έρθει 2 φιλενάδες μου. Να μην καθίσω λίγο. Πήρατε παραγγελάτε, ελάτε. Τι παραγγελία να πάρουμε, ρε? Η άλλη Δήμητρα δεν έχει κάνει τίποτα. Κάθε τόσο που έχουμε δουλειά τα ίδια κάνει. Η ιδιοκτήτρια της ταβέρνας, η κυρία Μαρία, είναι έτοιμη να συνταξιοδοτηθεί. Ωστόσο τα παιδιά της δεν δείχνουν να έχουν όρεξη για δουλειά. Δημήτρη, Ναι, τι ναι. κάνετε, θα μου φέρετε παραγγελία. Τώρα, η Δήμητρα κάθεται και μιλάει. Κρέτα έχουν οι παρέες. Όχι, τώρα πάω να παραγγείλω. Αμάν αυτά τα παιδιά. Και να έχετε ξεπ***σε τη γυναίκα να δουλεύει. Το μαγαζί κάποια στιγμή θα περάσει στο Δημήτρη και οι συγκρούσεις ανάμεσα στα δύο αδέρφια έχουν ξεκινήσει. Τι νομίζεις ότι δεν πάει καλά στο εστιατόριο? Αν το δούλευα εγώ το μαγαζί Ναι. μόνη μου, Ναι. δεν θα ήταν έτσι παρατημένο. Το μαγαζί εντάξει είναι δικό μου καταρχήν. Θα μπορέσει ο Έκτορας να συμφιλιώσει τα δύο αδέρφια ώστε να βοηθήσουν και την ηλικιωμένη μητέρα τους? Το μαγαζί από εδώ Άκου και να πέρα σου είναι πω, εδώ. δικό μου. Και η Δήμητρα θα είναι εδώ μέσα μαζί με μένα. Αν θα ζούσε ο άντρας μου, θα πέθανε πιο γρήγορα από τη στεναχώρια του. Ή θα συνεχίσουν να τσακώνονται σαν το σκύλο με τη γάτα? Δεν μας φωτάς. Τι κάνεις εδώ? Έτσι θα είσαι σήμερα. Έτσι, ναι. Έξω και δύο, φύγετε έξω και δύο, έλα. Θα σερβίρω εγώ σήμερα. Είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Θα τη φάω τη μάσκα. Θα τη φάω. Εφιάλτη στην κουζίνα.